μόνο με 100 ευρώ. Με την αντίστροφη όσμωση ολικής επαναφοράς επί 2. Επαναφέρουμε το νερό στην φυσιολογική του κατάσταση με όλα τα συστατικά. Νέα επαναστατική αμερικανική τεχνολογία 6 έως 10 σταδίων. Η μηχανή γίνεται καινούργια στο σέρβις με πολυετή γραπτή εγγύηση. Κερδίστε 800 ευρώ ετησίως από την αγορά νερού. Το κέντρο νερού Κέρκυρας με 13 χρόνια παρουσία στο χώρο εγγυάται την ποιότητα και την καθαρότητα του παραγόμενου νερού. Ελάτε για δωρεάν ανάλυση όποτε εσείς επιθυμείτε. IKEA Bazaar. Τώρα στην κρίση έχουμε τις λύσεις με καταιγίδα προσφορών. Μεταλλική τραπεζαρία Κήπου 5 τεμαχίων μόνο 149 ευρώ. Κρεβάτι ντυμένο ελληνικής κατασκευής με ορθοπαιδικό σουμιέ και δυνατότητα επιλογής υφάσματος από 500 ευρώ. Πολυθρόνα μεταλλική νοσοκομείου 5 θέσεων μόνο 69 ευρώ. Κρυστάλλινο σετ γάμου με 3 ποτήρια και 1 καράφα μόνο 62 ευρώ. Περιστρεφόμενος ανεμιστήρας μπαιχνοδιακόπτη μόνο 22 ευρώ. IKEA Bazaar. Μη βάζετε όρια στα όνειρά σας. Είναι Παρασκευή, 23 του Αυγούστου, είναι μεσημεράκι και παρακολουθείτε φίλες και φίλοι τηλεθεατές την εκπομπή Πάρε Δώσε. Και, Λένα. Θα αλλάξουμε εντελώς θέμα και κλείνουμε. Μην το λες εντελώς, θα σου πω το γιατί. Λοιπόν, θα πάμε σε κάτι διαφορετικό αρχικά, γιατί νομίζω ότι πρέπει να μαθαίνουμε διάφορα πράγματα που κάνουν καλύτερη τη ζωή μας, αλλά και γενικότερα την παρουσία μας. Και θα πάμε να συνομιλήσουμε με την κυρία Παπύρη, συγγραφέα δημοσιογράφο. Αφορμή είναι και ένα βιβλίο, το βιβλίο της, όσον αφορά την επανάσταση της νεότητας. Δηλαδή, μπορούμε να νικήσουμε τον χρόνο, γιατί ξέρεις ότι πολλοί θέλουν να δείχνουν όμορφοι, ωραίοι κτλ. Μπορούμε να το κάνουμε αυτό στην καθημερινότητά μας, Προκόπη? Σαφώς και μπορούμε, αλλά εδώ πέρα έχουμε την ειδική, την κυρία Άννα Μαρία Παπύρη, συγγραφέας, δημοσιογράφος. Καλώς ήρθατε, κυρία Παπύρη. Καλώς μας ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με καλέσατε στην εκπομπή σας. Είναι μεγάλη τιμή για μένα. Εγώ θέλω να ρωτήσω κάτι. Μιλούσαμε στο πρώτο μέρος για το πολιτικό ρεπορτάζ, αυτό που κυριαρχεί στη χώρα μας και με αφορμή την έλευση του κυρίου Τσίπρα εδώ στην Κέρκυρα. Να ρωτήσω κάτι. Ο τίτλος του βιβλίου είναι και πολιτικός? Τα πάντα μπορούμε να τα δούμε από μια πολιτική σκοπιά. Φυσικά, ναι, είναι και πολιτικός, γιατί θεωρώ ότι είναι εποχή που πρέπει και εμείς να κάνουμε την επανάσταση για τον εαυτό μας, για τη ζωή μας, για ένα καλύτερο μέλλον. Ναι, όλα παίζουν, το βιβλίο είναι αυτό εδώ, το ρόλο τους. Έτσι, η επανάσταση της νεότητας, της κυρίας Παπύρη. Και να ξεκινήσουμε, κυρία Παπύρη. Και να... Συγγνώμη. Ναι. Γράφει εδώ πέρα η κυρία Παπύρη και πραγματικά είναι πάρα πολύ όμορφο. Λένε ότι δεν πρέπει ποτέ να κρίνεις ένα βιβλίο από το εξώφυλλο. Έτσι, από το εξώφυλλο, διότι μπορεί να σε κερδίσει το περιεχόμενό του. Έτσι. Πολύ σωστό. Ναι, ακριβώς. Εύστοχο. Πιστεύω ότι αυτό κάνει το βιβλίο μου. Έχει δουλευτεί με πάρα πολύ μεράκι και οφείλω να πω, έχει μια 3 χρόνια περίπου έκανα τη συλλογή από έρευνες για διάφορα θέματα τα οποία αφορούν το ευρύτερο κομμάτι της αντιγύρανσης. Και όταν λέμε αντιγύρανση, επειδή πάρα πολλοί κόσμος θεωρεί ότι η αντιγύρανση είναι να φαινόμαστε μόνο όμορφοι ή να βαφόμαστε καλύτερα, η εξωτερική μας εμφάνιση. Αντιγύρανση, αν θέλετε, είναι το μεγάλο τρέντ αυτή τη στιγμή σε όλο τον κόσμο, γιατί όπως φαντάζομαι είναι γνωστό, ο πληθυσμός γερνάει. Η πυραμίδα υπολογίζουν ότι στα επόμενα 30-40 χρόνια θα έχει πάρει σχεδόν το σχήμα του βαρελιού. Δηλαδή, το μεγαλύτερο μέρος πια του πληθυσμού μας θα είναι ενήλικες. Η αντιγύρανση λοιπόν χρειάζεται για να ζήσουμε ακόμη καλύτερα όσο μεγαλώνουμε. Σωστά. Και εδώ στη χώρα μας, φαντάζομαι ενδεχομένως και να το ξέρετε, το νησί, η περιοχή που λένε ότι η μακροζωία κυριαρχεί είναι η Ικαρία.
Δεν ξέρω αν το έχετε ακούσει. Όχι απλά το έχω ακούσει, έχω πάει στην Ικαρία. Καταπληκτική. Είναι καταπληκτικό νησί. Μάλιστα, πριν λίγους μήνες έκανα μια διάλεξη στην Αθήνα, βασισμένη στις έρευνες για την Ικαρία. Εδώ θέλω πραγματικά να τονίσουμε ότι μέχρι πριν λίγα χρόνια η Κρήτη ήταν το νησί που είχε το μεγαλύτερο σκορ σε σχέση με την αντιγύρανση, τις λιγότερες καρδιοπάθειες. Τώρα τα πράγματα έχουν ανατραπεί. Η Ικαρία θεωρείται ένα από τα 5 μέρη στον κόσμο με το υψηλότερο σκορ μακροζωίας. Και οι έρευνες ακόμη συνεχίζονται, γιατί ξέρετε, υπάρχουν και άλλα μέρη στην Ελλάδα τα οποία έχουν μπει στο στόχαστρο. Τόσο σημαντικό ρόλο, για παράδειγμα, στην Κέρκυρα, ένα νησί υπέροχο με πανέμορφο. Παίζει ρόλο και αυτό. Όλα παίζουν. Το που μένει κάποιος. Φυσικά. Δεν παίζει μόνο, αν θέλετε, ρόλο το που μένει κάποιος. Παίζει σημαντικό ρόλο με ποιους κάνει παρέα, με ποιους συναναστρέφεται στην καθημερινότητά του, το ποσοστό στρες που έχει, οι συνθήκες της δουλειάς και στο σπίτι και στη δουλειά, τι τρώει και γενικά πώς διαχειρίζεται τη ζωή του. Τα τελευταία χρόνια, και είναι πολύ σημαντικό να τα αναφέρουμε, γιατί ακόμη και οι μαμάδες μας μιλάγαν πάντα για το DNA μας, αυτό που έχουμε κληρονομήσει. Δεν αρκεί πια. Και δεν αρκεί γιατί οι έρευνες έχουν δείξει ότι το DNA μας αφορά μόνο το 25% των στοιχείων που κληρονομούμε. Το άλλο 75% το οποίο είναι τεράστιο. Οπότε δεν θα πρέπει να διαμαρτυρόμαστε για το DNA και για τα γονίδια. Είναι στο χέρι μας. Αν δεν μας αρέσει κάτι. Κοιτάξτε, εάν έχεις κληρονομήσει έστω και το 25%, είναι μια πάρα πολύ καλή βάση για να κάνεις καταπληκτικά πράγματα στη ζωή σου και στον εαυτό σου. Το 75% όμως που είναι ένας πολύ μεγάλος αριθμός, αφορά τον τρόπο που ζούμε και το περιβάλλον που κινούμαστε. Σας απογοητεύω, αλλά η αλήθεια είναι αυτή. Μας σκεφτόμαστε τώρα εμείς. Όχι, εγώ είμαι πραγματιστής, να σας πω την αλήθεια, και τα καταλαβαίνω. Και δεν απορώ. Ξέρετε, επίσης, αυτό μας δίνει και, αν θέλετε, και μιας άλλης μορφής ελευθερίας, γιατί παλιά λέγαμε εντάξει, αυτό κληρονομήσαμε, τι να κάνουμε, δεν έχουμε άλλες δυνατότητες. Να ρωτήσω κάτι, ποιοι αδειμονούν περισσότερο, άντρες ή γυναίκες, κυρία Παπύρη? Εσείς θέλετε να σας πω οι γυναίκες. Όχι, θα σας πω και οι γυναίκες και οι άντρες, γιατί είναι εξίσου σημαντικό. Ναι, αλλά συνήθως οι γυναίκες, συγγνώμη, δείχνουν περισσότερα. Είναι πιο ευαίσθητες, δεν ξέρω, αλλά έχω την εντύπωση ότι περισσότερο οι γυναίκες νοιάζονται και οι άντρες νοιάζονται, αλλά περισσότερο το γυναικείο φύλο. Εγώ θα σας πω, πιστεύω ότι... χαμογελάτε. Ναι, χαμογελάω γιατί εγώ και πιστεύω και επιμένω ότι τα τελευταία χρόνια κάπου υπάρχει μια ισορροπία σε όλο αυτό το κομμάτι. Εγώ βλέπω πια τα γυμναστήρια που είναι γεμάτα από νέα παιδιά και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Βλέπω τις παραλίες που είναι γεμάτες από πανέμορφα κορίτσια και αγόρια που προσέχουν τον εαυτό τους, προσέχουν τη διατροφή τους, πράγματα που δεν έκανε η δική μας γενιά. Ναι. Στην εισαγωγή στο βιβλίο, μεταξύ άλλων, λέτε: γνώρισα γυναίκες με ζηλευτά κορμιά, αλλά με πρόσωπα χαραγμένα από ρητίδες, θλίψεις, θυμούς, στρες και εγκατάλειψη και το αντίθετο. Εντυπωσιάστηκα από άνδρες με υπέροχα γυμνασμένα κορμιά, αλλά με πρόσωπα θαμπάκια περιποίητα. Εικόνες χωρίς καμία ισορροπία, λέτε μεταξύ άλλων. Στην πλειονότητά τους είναι το αποτέλεσμα της πίεσης της σύγχρονης κουλτούρας του γρήγορου και εφήμερου. Δηλαδή, κάψτε γρήγορα λίπος. Ξυπνήστε, κοιμηθείτε και ξυπνήστε νεότερος, ας πούμε, χρησιμοποιώντας αυτό και αυτό. Ακριβώς αυτό που λέτε, έχετε δίκιο. Είναι στη ζωή μας αυτό. Βέβαια είναι στη ζωή μας, αλλά επίσης θέλω να σας πω ότι τα τελευταία χρόνια ζούμε μια τεράστια πίεση, αν θέλετε, από την βιομηχανία του φαίνεστε. Δηλαδή, όλοι, καλός ή κακός, που εγώ πιστεύω ότι είναι καλός, θέλουμε να είμαστε ελκυστικοί. Θέλουμε να αρέσουμε. Δεν φτάνει όμως αυτό. Αυτό είναι πανέμορφο. Είναι ωραίο να αρέσεις. Βέβαια. Είναι πολύ ωραίο. Και έτσι πρέπει να είναι. Η φύση και του άντρα και της γυναίκας. Φυσικά, φυσικά. Χρειάζεται όμως δουλειά. Ναι. Το να αρέσει κάποιος είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί σημαίνει ότι του αυξάνεται η αυτοπεποίθηση,
πάνω σε αυτό θέλω να σας πω ότι έχουν γίνει έρευνες από ένα πανεπιστήμιο στη Μελβούρνη που έδειξαν ότι οι άνθρωποι οι οποίοι είναι όμορφοι βρίσκουν και πιο εύκολα δουλειά και πιο γρήγορα από τους άλλους. Δηλαδή είναι ένα αλφα προσόν αυτό. Αυτό είναι μέσα, αν θέλετε, στην κουλτούρα του lifestyle. Είναι σημαντικό. Το να είσαι όμορφος δεν σημαίνει ότι θα μπει σε ένα και βράδυ. πανέξυπνος, έτσι. Ναι. Εντάξει, αλλά σίγουρα όταν βλέπουμε έναν άνθρωπο, το πρώτο πράγμα που μας ερεθίζει είναι η εξωτερική του εμφάνιση. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και αυτό σε όλες τις σχέσεις, και στις διαπροσωπικές μας και στις επαγγελματικές μας. Ναι, το πρώτο πράγμα, η ομιλία του σώματος είναι, και αν θέλετε και το φαίνεστε, είναι αυτό που κερδίζει τους άλλους. Είναι αυτό όμως που γράφεται και εδώ, ότι αν δεν διαβάσεις το βιβλίο, έτσι. Να μην, άμα δεν σε αρέσει για παράδειγμα το εξώφυλλο, ναι. Πρέπει να διαβάσει το περιεχόμενο. Ακριβώς. Και επίσης εγώ πιστεύω και κάτι άλλο, και σε αυτό στοχεύω με το βιβλίο μου, ότι οτιδήποτε κάνουμε πρέπει να το χτίσουμε. Ακόμη και η εικόνα μας δεν σημαίνει ότι μπορεί να βελτιωθεί από τη μια μέρα στην άλλη. Χρειάζεται δουλειά. Εγώ είμαι εντελώς κάθετη με την λογική που μπαίνουμε σε ένα χειρουργείο και την άλλη μέρα βγαίνουμε διαφορετικοί άνθρωποι. Γιατί αυτό δεν μας έχει βοηθήσει να αλλάξουμε συνήθειες ζωής και τρόπο ζωής και συμπεριφορά, αν θέλετε, απέναντι στο σώμα μας. Και κυρία Παπύρη, να σας πω κάτι. Ζούμε αυτά τα 3,5 χρόνια έτσι όπως τα ζούμε, και πρώτα ενώ λεφτά υπήρχαν, ουσιαστικά δεν υπήρχαν χρήματα που πηγαίναμε στις τράπεζες. Έτσι. Δώστε μας και από αυτό, δώστε μας δάνεια. Καταλαβαίνετε, για να κάνουμε διακοπές τον Αύγουστο, τον Ιούλιο, το Πάσχα, τα Χριστούγεννα, παίρναμε δάνεια. Λοιπόν, έτσι γίνεται και τώρα. Γιατί μου είπατε προηγουμένως ότι προσέχουμε την εξωτερική μας εμφάνιση και τρέχουμε άντρες και γυναίκες στα γυμναστήρια. Και εγώ όντως βλέπω σε όμορφες παραλίες και εδώ στην Κέρκυρα, αλλά και γενικά όπου υπάρχει ανδρικός και γυναικείος πληθυσμός, σε παραλίες, βλέπουμε καταπληκτικές όμορφες κοπέλες, όμορφα αγόρια, αλλά ξέρετε κάτι, αυτό το όμορφο τι έχει μέσα, αυτό το όμορφο? Εσείς τι πιστεύετε ότι έχει? Εσείς γράψατε το βιβλίο. Ξέρετε, είναι η πρώτη εμφάνιση που το λέμε, εντυπωσιάζεται κάποιος, είτε βλέποντας μια ωραία γυναίκα, είτε βλέποντας ένα ωραίο άντρα, έτσι. Σκοπός θα ήταν να πούμε και να μιλήσουμε για το, να μας πει 2-3 συμβουλές η κυρία Παπύρη, για το τι πρέπει να κάνει κάποιος, ο οποίος μας παρακολουθεί τώρα ή κάποια, και δεν είναι ωραία, δεν είναι όμορφος ή δεν αισθάνεται ωραία ή όμορφη, τι πρέπει να κάνει για να φτάσει σε ένα επιθυμητό επίπεδο? Γιατί ξέρετε, πολλοί από αυτούς είναι απογοητευμένοι. Και αν έχουμε και την παιδεία να τα κάνουμε όλα αυτά, κυρία Παπύρη. Να σας πω, εγώ μέσα από το βιβλίο μου δεν στοχεύω στο να γίνουμε όμορφοι ή στο να κυκλοφορούμε όλοι και να είμαστε μοντέλα. Εγώ στοχεύω στο να είμαστε πιο υγιείς όσο περισσότερα χρόνια μπορούμε, να μεγαλώσουμε πολύ καλύτερα, και αυτό μέσα στον χρόνο βοηθάει και στην εξωτερική μας εμφάνιση. Δηλαδή, είναι ένα πολύ πολύ μικρό σκέλος του βιβλίου το οποίο αφορά την εξωτερική μας εμφάνιση και πώς μπορούμε να βελτιώσουμε, είτε αφορά το πρόσωπό μας, είτε το σώμα μας, είτε τα μαλλιά μας. Η κουλτούρα της αντιγύρανσης είναι αυτή τη στιγμή η μεγαλύτερη επανάσταση σε παγκόσμιο επίπεδο. Δηλαδή, στην Αμερική είναι η μεγαλύτερη βιομηχανία τα τελευταία χρόνια, είναι η βιομηχανία της ευεξίας. Γιατί για φανταστείτε, όταν ξεκινάμε από τα 20-25, από τα 30 μας χρόνια και έχουμε ένα πρόγραμμα πολύ πιο υγιεινής διατροφής στο σπίτι μας, με πολύ πιο φυσικά φτιαγμένες, αν θέλετε, και τροφές που τρώμε. Όχι πάρα πολύ. Ακριβώς. Ρόλο, έτσι. Λοιπόν, όταν έχουμε δώσει, αν θέλετε, αυτές τις αρχές στο σπίτι μας, και τα παιδιά μας και εμείς, θα δείτε ότι μέσα στον χρόνο θα έχουμε λιγότερες ασθένειες, θα δείχνουμε πολύ καλύτερα, θα έχουμε καλύτερη ευεξία, θα έχουμε περισσότερη ενέργεια, θα είμαστε, μπορώ να σας πω, και πολύ πιο αποδεκτοί από το περιβάλλον μας. Εγώ συμφωνώ μαζί σας, αλλά με τη μόνη διαφορά ότι εδώ στη χώρα μας η παιδική παχυσαρκία σπάει ρεκόρ, όπως ρεκόρ σπάει και η ανεργία.
Βέβαια. Παιδική παχυσαρκία. Έχουμε τα πιο παχύσαρκα μικρά παιδιά. Ακριβώς, και γίνονται πάρα πολλές προσπάθειες για να αντιμετωπιστεί η παιδική παχυσαρκία. Επίσης, θέλω να σας τονίσω ότι η παχυσαρκία είναι και ένδειξη φτώχειας. Οι άνθρωποι οι οποίοι είναι ευκατάστατοι προσέχουν πολύ καλύτερα τον εαυτό τους. Το είπατε προηγουμένως. Κουλτούρα. Ναι, είναι και θέμα εγώ κουλτούρας. Είπα νωρίτερα παιδεία. Έτσι, Βέβαια, ουσιαστικά το βέβαια, ίδιο είναι. Βέβαια. Είναι μια ιστορία η οποία πρέπει να ξεκινήσει και όπως ήδη έχει ξεκινήσει μέσα από τα σχολιά μας. Δηλαδή δεν μπορεί να βλέπουμε στα σχολιά να έχουμε, ξέρω εγώ, τυρόπιτες, παγωτά, πράγματα τα οποία είναι καταστροφικά για τον οργανισμό μας, για την υγεία μας, αν θέλετε, και για τη μετέπειτα ζωή μας. Αν λοιπόν στα σχολιά και στα σπίτια μας δεν αποκτήσουμε κάποιες γνώσεις για το τι είναι αναγκαίο να τρώμε, δεν χρειάζεται να μπαίνουμε στο σούπερ μάρκετ και να γεμίζουμε τα καλάθια μας με άχρηστα πράγματα, τα οποία δεν μας προσφέρουν τίποτε. Γι' αυτό μιλάω για γνώση και για κουλτούρα. Ειλικρινά, ο κόσμος ακόμη δεν ξέρει. Δηλαδή, πολλές φορές το συζητάμε και με πάρα πολλούς συναδέλφους. Ο επικρατούσε στην Ελλάδα. Ακριβώς, και άγνοια. Πολλές φορές μπαίνοντας σε ένα σούπερ μάρκετ και βλέπεις όλες αυτές τις σοκολάτες, τα μπισκότα, ασύλληπτα πράγματα. Ουσιαστικά είναι σαν να μπαίνεις σε ένα χώρο που σε δολοφονούν. Κάτι άλλο και φαντάζομαι το καταλαβαίνετε και εσείς και όλοι μας. Ότι κάθε εβδομάδα, λέω εγώ τώρα ένα ποσό, θα ψωνίσω 100 ευρώ. Και άντε τώρα από τα 100 ευρώ τα χρήσιμα ήταν τα 30-40. Έτσι, τώρα... Υπήρχε και αυτό. Ευκαιρία όμως, ξέρετε, στις εποχές της κρίσης έχει δείξει ιστορία σε παγκόσμιο επίπεδο που γίνονται τεράστιες αλλαγές. Λοιπόν, και έχουμε ήδη μπει εδώ και αρκετό καιρό σε μια λογική που συμβαίνουν αλλαγές αξιών, τεράστιες οικονομικές αλλαγές, δεν το συζητώ. Και κρίση όμως, δεν το συζητώ, βίες. Αυτός είναι ένας πόλεμος που ζούμε, κακά τα ψέματα. Λοιπόν, μέσα από αυτή τη βιαιότητα πρέπει να βρούμε τις διόδους, αν θέλετε, τους δρόμους, που εμείς θα χρησιμοποιήσουμε κάποια πράγματα πολύ καλύτερα για τον εαυτό μας, την υγεία μας και για το μέλλον μας. Μέσα σε όλα αυτά που μας λέτε, να φανταστώ, βοηθάει και η άσκηση. Φυσικά. Επειδή πριν μου είπατε κάτι για τα γυμναστήρια, άσκηση δεν σημαίνει μόνο το γυμναστήριο. Το γυμναστήριο είναι ένας από τους τρόπους που θα πάμε να ασκηθούμε. Εδώ, δόξα τω Θεώ, στο νησί μας έχουμε καταπληκτικές παραλίες, έχουμε καταπληκτικούς περιπάτους. Εγώ δεν σας κρύβω ότι είμαι 10 μέρες εδώ και κάθε απόγευμα, παρόλη τη ζέστη, φεύγω από το σπίτι μου και πάμε και τρέχουμε. Έχει λείψει η Κέρκυρα, η κυρία Παπύρη? Μου έχει λείψει, φυσικά μου έχει λείψει και την αγαπώ και την έχω πάντα στο μυαλό μου και στην καρδιά μου. Ξέρετε κάτι, όσοι δεν έρχονται συχνά πυκνά εδώ στην Κέρκυρα, τους λείπει η Κέρκυρα, οπότε θέλουν να την χορτάσουν, να τη ρουφήξουν αμέσως. Έτσι υπάρχουν πολλοί τρόποι που μπορείς να τη ρουφήξεις. Υπάρχουν πολλοί τρόποι. Πάντως, μπορεί ο καθένας, και εγώ σε αυτό επιμένω και το έχω πει πάρα πολλές φορές και στην τηλεόραση, ας βγουν να περπατήσουν. Αυτό. Αν δεν είναι τρέξιμο, μπορεί να είναι περπάτημα. Η πιο οικονομική άσκηση. Μισή ώρα την ημέρα, οι έρευνες έχουν δείξει ότι σε ένα 15% με 17% μειώνουν τα καρδιακά επεισόδια. Βέβαια. Και όχι μόνο. Δεν είναι τίποτα. Και όχι μόνο. Δεν είναι και τίποτα. Να πω και κάτι χαριτολογώντας, διότι οι περισσότεροι Κερκυραίοι κάνουν βόλτα είτε στη Σπιανάδα, έτσι, είτε στην παραλιακή της Γαρίτσας. Βέβαια. Υπέροχο το σημείο. Όμως πολύ πιο ωραίο, και μου το έλεγε ένας φίλος αυτό την άλλη φορά. Λέει, εγώ δεν κάνω πλέον βόλτα, λέει, στην παραλιακή της Γαρίτσας. Πηγαίνω από τα Καντούνια, λέει, εκεί στο Καμπιέλο, στην Πόρτα Ρεμούντα. Και εκεί όντως είναι ένα άλλο, είναι κάτι το ξεχωριστό. Εγώ θα αυξήσω αυτό που λέτε εσείς, ότι μέσα από αυτές τις διαδρομές υπάρχουν τα σκαλάκια που βοηθάνε για τις καλύτερες αναπνοές. Είναι πάρα πολύ σημαντικό πάντως ο καθένας για να ξεκινήσει να μπει στη διαδικασία της άσκησης, είναι να βρει τι του αρέσει. Ακριβώς. Και πιθανά, όποιος δεν μπορεί να το κάνει μόνος του, είναι να βρει την παρέα, η οποία θα το ξεκινήσει. Φυσικά. Κυρία Παπύρη, γράφοντας αυτό το βιβλίο
και έχουμε και πολλά τηλεφωνήματα, θα τα πούμε έπειτα για τα τηλεφωνήματα. Συνεργαστήκατε με κι άλλους σπουδαίους γιατρούς, φαρμακοποιούς. Για πέστε μας. Βιολόγους. Ναι, φυσικά. Εγώ είμαι δημοσιογράφος. Δουλεύω 27 χρόνια στα περιοδικά και ασχολούμαι με θέματα υγείας και ευεξίας. Είναι ένα πολύ πλούσιο βιογραφικό, το μπορεί να διαβάσει κανένα στο βιβλίο σας. Ευχαριστώ πολύ. Συνεργάστηκα λοιπόν με πάρα πολλούς γιατρούς, διατροφολόγους, αν θέλετε γυμναστές, ψυχολόγους, personal trainer, ειδικούς από όλη την γκάμα, αν θέλετε, από όλο το φάσμα των ειδικών, οι οποίοι χρειάζονται για το κεφάλαιο της μακροζωίας και της ευζωίας. Έδινα τα άρθρα μου και είχα την επιστημονική του συγκυρότητα. Ήταν πάρα πολύ σημαντική αυτή η συνεργασία. Τα 3 χρόνια που δουλευόταν το βιβλίο, αν θέλετε, με αυτούς τους ανθρώπους, αναπτύχθηκαν ακόμη περισσότερες σχέσεις και ήδη δουλεύεται το δεύτερο βιβλίο. Πάρα πολύ. Ναι, το οποίο ο στόχος είναι να κυκλοφορήσει μέσα στο 2014. Μπράβο. Πού μπορούν να βρουν το βιβλίο μας? Πολλά τηλεφωνήματα, κυρία Παπύρη. Φαντάζομαι στα βιβλιοπωλεία στην Κέρκυρα. Δεν ξέρω αν μπορώ να πω βιβλιοπωλείο. Φαντάζομαι... Πείτε. Ξέρω ένα από τα βιβλιοπωλεία που το φέρνει είναι ο κύριος Μουστάκης. Ωραία. Αλλά το βιβλίο έχει δοθεί σε διάφορα βιβλιοπωλεία. Υπάρχει ήδη από την Άνοιξη. Η τιμή του είναι πάρα πολύ προσιτή και πιστεύω ότι είναι ένας πάρα πολύ καλός οδηγός ευεξίας και μακροζωίας για όλη την οικογένεια. Λοιπόν. Και επίσης, θα μου επιτρέψετε, δεν υπάρχει όριο ηλικίας. Ναι. Το τονίζω. Και το επισημαίνετε. Επειδή αυτό το έχω συναντήσει και σε άλλα μέρη που έχει τύχει να παρουσιάσω το βιβλίο, όλοι μου λένε, μα τι να κάνω εγώ τώρα με 50 κάτι. Τα 50 είναι νέα αρχή. Φυσικά και τα 60 και τα 70. Συμφωνώ απολύτως. Δηλαδή, σημασία έχει πώς νιώθουμε. Ακριβώς. Σημασία είναι πώς νιώθεις και όχι όπως 3 λεπτάκια. Λοιπόν, 23 λεπτά τώρα κουβεντιάζουμε και πραγματικά ξέχασα την κρίση, ξέχασα τα προβλήματα της Κέρκυρας. Είδατε, μας δώσατε ένα άλλο τόνο. Ξέρεις τι, τα Προκόπη, πρώτα χαίρομαι αν το λεπτά. καταφέραμε αυτό. Αυτό μεταξύ άλλων σημαίνει ότι κάποιοι δεν έχουν ή δεν έχουμε χρόνο να ασχοληθούμε, να σκεφτούμε καν ότι πρέπει να μπούμε σε μια τέτοια διαδικασία και κάποια πράγματα τα οποία και δεν τα ξέρουμε όντως. Γι' αυτό είναι και η ειδική άλλωστε. Γι' αυτό και η κυρία Παπύρη εδώ πέρα έχει τον τίτλο του βιβλίου της «Η Επανάσταση της Νεότητας». Παγώστε το βιολογικό. Είναι καιρός να κάνουμε την προσωπική μας επανάσταση. Είναι καιρός. Είναι καιρός. Τώρα νομίζω ότι πλέον δεν υπάρχει ερωτηματικό σε αυτή τη φράση. Είναι καιρός. Τώρα στείλατε μήνυμα. Το οποίο είναι και πολιτικό. Γι' αυτό εγώ όπως λέτε. Τέλος πάντων, δεν έχει σημασία. Σημασία είναι ότι περάσαμε 23 λεπτά υπέροχα, κυρία Παπύρη. Ελπίζω αυτό το έργο που κάνατε να πάει καλά και θα πάει καλά, διότι είναι κάτι το ξεχωριστό. Δεν κυκλοφορούν πολλά τέτοια βιβλία, έτσι. Όχι. Στην Ελλάδα δεν κυκλοφορούν. Υπάρχουν κάποιες μεταφράσεις γιατρών από την Αμερική, αλλά αυτό είναι γραμμένο και προσαρμοσμένο στα δεδομένα της Ελλάδας. Γιατί μιλάμε πάρα πολύ για τη μεσογειακή διατροφή, για τα αντιοξειδωτικά, για τη φυτοφαγία, η οποία έχει ξεκινήσει. Είναι μέρος, αν θέλετε, της μεσογειακής διατροφής. Και είναι ένα, αν θέλετε... Μην αρχίσουμε διατροφή, γιατί έχω αρχίσει και πεινάω, κυρία Παπύρη. Εγώ σας βλέπω ότι είστε καταπληκτικός, οπότε... Και η Λένα, καταπληκτική. Λοιπόν, κυρία Παπύρη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Την επόμενη φορά που θα έρθετε... Μας ανεβάσατε τη διάθεση. Σας ευχαριστώ πολύ, να είστε πάντα καλά όλοι. Κυρίες και κύριοι, περνάμε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε σε λίγα λεπτάκια εδώ για τη συνέχεια της εκπομπής.